Ο Πολ Κρέικ Ρόμπερτς είναι πολιτικός και οικονομολόγος σχολιαστής. Μετά την κριτική του George Bush το 2004 του απαγόρεψαν να αρθογραφεί στις μεγάλες εφημερίδες της χώρας. Ο ίδιος υποστηρίζει ότι οι έγχρωμες επαναστάσεις στην Γεωργία και στην Ουκρανία είναι προγραμματισμένες ενέργειες της CIA, καθώς και ο Ευρωμαϊντάν και το πραξικόπημα στην Ουκρανία είναι στοχευόμενη επιχείρηση των ΗΠΑ εναντίον της Ρωσίας. Έχοντας δολοφονήσει το Ιράκ, το Αφγανιστάν, τη Λιβύη, τη Συρία, η Ουάσιγκτον τώρα δολοφονεί την Ουκρανία. Ο σκοπός της Αμερικής είναι να αποδυναμώσει την Ρωσία. Εάν η Ουκρανία μπει στη Ευρωπαϊκή Ένωση, θα πρέπει να ακολουθήσει την ένταξη της στο ΝΑΤΟ. Στη συνέχεια, οι Ηνωμένες Πολιτείες θα είναι σε θέση να αναπτύξουν στο έδαφος της Ουκρανίας στις νατοικές βάσεις που θα δημιουργήσουν εκεί συστοιχίες αντιβαλιστικών πυράβλων ABM που θα μπορούν να καταρρίψουν βαλιστικούς πυράβλους της Ρωσίας και να αποδυναμώσουν την άμυνά της. Αυτό θα μειώσει την δυνατότητα της ρωσικής κυβέρνησης να αντισταθεί στην κυριαρχία της Δύσης. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει άλλη επιλογή. Οι χώρες που ανήκουν στο ΝΑΤΟ είναι μέρος της Αμερικανικής Αυτοκρατορίας. Έχουν τόση ανεξαρτησία από την Ουάσιγκτον όσοι είχαν οι χώρες του Συμφώνου της Βαρσοβίας προς την Μόσχα. Η Ουάσιγκτον συνειδητοποίησε ότι η ηγεσία της διαμαρτυρίας δεν είναι αρκετά ισχυρή για να καταλάβει την εξουσία και γι' αυτό χρειάζεται μια οργανωμένη δύναμη. Οι πηγές μου επιβεβαίωσαν ότι η Ουάσιγκτον είχε συνεργαστεί με ακροδεξιούς και υπερεθνικιστές. Ο πρόεδρος Ομπάμα δεν ενδιαφέρεται για την βούληση των ανθρώπων που ζουν στην Κριμαία. Την ίδια στιγμή ο ίδιος δεν κουράζεται να μιλάει για δημοκρατία. Η θέση της Ουάσιγκτον είναι όλα όσα χρησιμοποιεί για να επιτύχει τους στόχους της είναι νόμιμα και ό,τι βρεθεί στον δρόμο της Ουάσιγκτον για τους στόχους της είναι παράνομο, αντιδημοκρατικό και παραβιάζει τα ανθρώπινα δικαιώματα. Οι κυρώσεις είναι ένα βήμα προς τον πόλεμο. Δεν θα κερδίσει κανείς. Θα χάσουμε όλοι. Στον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο δεν θα υπάρχουν νικητές. Ο νέος ψυχρός πόλεμος άρχισε πριν από 23 χρόνια όταν κατέρευσε η Σοβιετική Ένωση. Οι σύμβολοι του Ρέιγκαν κατέστρεψαν όλες τις συμφωνίες με την Ρωσία, τις οποίες οι Ηνωμένες Πολιτείες υπέγραψαν με τον Γκορμπατσόφ. Έσπασαν όλες τις συμφωνίες για τον έλεγχο των όπλων που υπήρχαν μεταξύ της Ουάσιγκτον και της Μόσχας. Θα οργανώνονται και θα χρηματοδοτούνται έγχρωμες επαναστάσεις σε πρώην Σοβιετικές δημοκρατίες, συμπεριλαμβανομένης της Γεωργίας
η οποία έχει γίνει μια μαριονέτα της Δύσης. Έχουμε συζητήσει το ενδεχόμενο της ένταξης της στο ΝΑΤΟ, πράγμα που σημαίνει ακόμα περισσότερες στρατιωτικές βάσεις στα σύνορα με την Ρωσία, και τώρα κάνουν και την Ουκρανία μαριονέτα τους. Αυτό σημαίνει το ίδιο πράγμα, περισσότερες αμερικάνικες βάσεις στα σύνορα με την Ρωσία. Η Ουάσιγκτον ήρθε σε αντιπαράθεση με την Ρωσία. Η κατάσταση είναι πολύ σοβαρή. Λένε παρετήσου ή θα γίνει πόλεμος.